Έτοιμα σας λοιπόν για την όμορφη αυτή συμμετοχή του πολιτιστικού ομίλου Συναπάντημα Αγάπης. Επίσης συμμετοχή στο Συναπάντημα Αγάπης με τα φτερουγίσματα της Άνοιξης, πεταλούδες και μέλισσες στο χορό των λουλουδιών. Στον ανοιξιάτικο ουρανό των αθεστηρίων, πεταλούδες πολύχρωμες και μέλισσες, χαρούμενες, χορεύουν ανάμεσα στα λουλούδια, σκορπώντας τη μαγεία της φύσης και τη χαρά της ζωής. Οι μικροί μας πρωταγωνιστές, ντυμένοι με λαμπερές στολές, φέρνουν το μήνυμα της Άνοιξης. Κάθε τι μικρό, με αγάπη και φροντίδα, μπορεί να κάνει τον κόσμο μας πιο όμορφο. Οι μέλισσες με το ζήλο και τη συνεργασία τους και οι πεταλούδες με την ελαφρότητα και τα χρώματά τους συμβολίζουν την αρμονία,